Καλώς ήρθατε στο YouTube σχολείο με τους δασκάλους του Solidarity Now. Σε αυτό το βίντεο μαθαίνουμε πώς γνωριζόμαστε στα ελληνικά και πώς διαβάζουμε συλλαβές. Όταν συναντάμε νέους ανθρώπους, στο σχολείο, στη δουλειά ή οπουδήποτε αλλού, ρωτάμε συνήθως το όνομά τους. Στα ελληνικά λέμε τη φράση «Πώς σε λένε?» Πείτε το κι εσείς. Πώς σε λένε? Ας ακούσουμε έναν μικρό διάλογο. Πώς σε λένε? Με λένε Σάρα. Στα ελληνικά λέμε το όνομά μας με τη φράση «με λένε». Ακούστε. Με λένε Ζακαρία. Με λένε Φατιμά. Με λένε Σάρα. Με λένε Φε. Φυσικά, μπορούμε να πούμε το όνομά μας και με άλλους τρόπους. Για παράδειγμα, μπορούμε να πούμε τη φράση «Είμαι ο» και «Είμαι η». Είμαι ο για τα αγόρια και είμαι η για τα κορίτσια. Ακούστε. Είμαι ο Ζακαρία. Είμαι η Φατιμά. Είμαι η Σάρα. Είμαι ο Φε. Ας ακούσουμε έναν πιο μεγάλο διάλογο. Γεια, είμαι η Σάρα. Πώς σε λένε? Με λένε Φατιμά. Χάρηκα. Ακούσατε τη λέξη χάρηκα? Όταν γνωρίζουμε έναν άνθρωπο πρώτη φορά και λέμε τα ονόματά μας, λέμε μετά χάρηκα ή χαίρο πολύ. Εδώ βλέπουμε όλες τις φράσεις που ακούσαμε για τη γνωριμία. Μπορείτε να κάνετε ένα screenshot και να τις δείτε ξανά αργότερα. Ας τις ακούσουμε όμως μια φορά. Πώς σε λένε? Με λένε είμαι η... Χάρηκα. Χαίρο πολύ. Και τώρα είναι η ώρα για ανάγνωση. Μη φοβάστε, θα πάμε σιγά σιγά. Βήμα 1. Θυμάστε τα ονόματά τους. Φε, Σάρα, Φατίμα, Ζακαρία. Βήμα 2. Διαβάζετε τα ονόματά τους. Φε, Σάρα, Φατίμα, Ζακαρία. Βήμα 3. Διαβάζετε τα ονόματά τους τώρα. Φε, Σάρα, Φατίμα, Ζακαρία. Και πώς διαβάζω ένα όνομα που δεν ξέρω? Αυτό που κάνεις είναι να κόβεις το όνομα σε συλλαβές. Η συλλαβή είναι σαν ένα παλαμάκι, κάπως έτσι. Οι μικρές λέξεις έχουν 1 ή 2 συλλαβές. Οι μεγάλες λέξεις έχουν 3, 4 ή παραπάνω συλλαβές. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Χτύπα και μέτρα. Φε. Ένα χτύπημα, 1 συλλαβή. Σάρα. Σα. Ρα. 2 χτυπήματα, 2 συλλαβές. Φατίμα. Φα. Τι. Μα. 3 χτυπήματα, 3 συλλαβές. Ζακαρία. Ζα. Κα. Ρι. Α. 4 χτυπήματα, 4 συλλαβές. Πάμε τώρα να δούμε προσεκτικά πώς γράφουμε 1 συλλαβή. Όπως βλέπετε, αυτή η συλλαβή, που είναι και το όνομα ενός σκύλου, έχει 2 γράμματα, φ και ε. Όταν τα βλέπουμε μαζί, διαβάζουμε φε. Τα γράμματα τα χωρίζουμε σε 2 μεγάλες ομάδες. Η μία ομάδα είναι τα σύμφωνα και η άλλη ομάδα είναι τα φωνήεντα. Τα σύμφωνα είναι όλα αυτά εδώ. Για να θυμηθείτε τον ήχο που κάνει κάθε γράμμα, μπορείτε να δείτε ξανά τα προηγούμενα βίντεο. Μία συλλαβή μπορεί να έχει 1, 2 ή 3 σύμφωνα.
Όμως, τα σύμφωνα δεν μπορούν ποτέ να φτιάξουν μία συλλαβή από μόνα τους. Χρειάζονται να έχουν μαζί οπωσδήποτε ένα φωνήεν. Τα φωνήεντα είναι πιο λίγα αλλά πιο δυνατά. Είναι το α, το τα 3 ι, τα 2 ο και το ου. Αν έχετε κάποιο φυλάδιο με την αλφαβήτα στο σπίτι, μπορείτε να πάρετε ένα στυλό και να τα κυκλώσετε για να τα θυμάστε. Κάθε συλλαβή έχει μέσα ένα φωνήεν. Μάλιστα, πολλές φορές ένα φωνήεν είναι μία συλλαβή από μόνο του. Δείτε τώρα τι συμβαίνει αν σε μία συλλαβή αλλάξουμε ένα γράμμα. Τότε αλλάζει όλη η συλλαβή. Για παράδειγμα, αν βγάλουμε το και βάλουμε το ο, τότε ο φε γίνεται φω. Και να ξέρετε, ο φω είναι άλλος σκύλος. Μπορούμε τώρα να δούμε πώς διαβάζουμε συλλαβές με το φ και τα γράμματα α, ι, ο και ου. Φ και α, φα, όπως λέμε φάκελος. Φ και φε, όπως λέμε φεγγάρι. Φ και ι, φι, όπως λέμε φιλί. Φ και ι, φι, όπως λέμε φίμι. Φ και ι, φι, όπως λέμε φυτό. Φ και ο, φω, όπως λέμε φόρεμα. Φ και ο, φω, όπως λέμε φως. Φ και ου, φου, όπως λέμε φούστα. Ένα όνομα είναι μια λέξη και όταν θέλουμε να διαβάσουμε μια λέξη που δεν ξέρουμε, την κόβουμε πρώτα σε μικρότερα κομμάτια. Τα κομμάτια αυτά είναι οι συλλαβές. Μέσα στις μικρές συλλαβές είναι πιο εύκολο να δούμε τα γράμματα και να διαβάσουμε στο τέλος τη λέξη. Πάμε να διαβάσουμε μαζί το όνομα αυτής της γυναίκας. Σ και α, σα. Ρ και ι, ρι. Σα, ρι. Φ και φε. Σα, ρι, φε. Σαρίφε. Ευχαριστούμε πολύ που είδατε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και να συνεχίσετε να μαθαίνετε ελληνικά με τις δασκάλες και τους δασκάλους του Solidarity Now.